Καλησπέρα σας. Αυτό το νομοσχέδιο προκύπτει ως μια αναγκαία νομοθετική πρωτοβουλία, καθώς υπήρξε πολυετή απουσία θεσμικού πλαισίου για τα δικαιώματα των μεταναστών. Με αυτόν τον τρόπο δημιουργήθηκε ένα πλαίσιο πρακτικών προβλημάτων στους όρους διαβίωσής τους, αλλά και ένα περιβάλλον ακροδεξιάς ρητορίας που λειτουργήσε ως αντίβαρο, συσκοτίζοντας τα πραγματικά αίτια της φτώχειας και της εξαθλίωσης που είναι οι ακραία νεοφιλελεύθερες πολιτικές. Για τον ΣΥΡΙΖΑ, οι μετανάστες και οι πρόσφυγες είναι άνθρωποι με αυξημένα βιωτικά και εργασιακά προβλήματα, που έχουν μεταναστεύσει ή φύγει από τη χώρα τους επειδή η διαβίωσή τους, οικονομική και φυσική, ήταν εκεί αδύνατη. Αυτό βεβαίως δεν αναιρεί το γεγονός ότι χρειάζεται ένα σχέδιο, η χάραξη μεταναστευτικής πολιτικής που δεν είχε ποτέ η Ελλάδα. Ιδίως μάλιστα σήμερα, που το αυξημένο προσφυγικό πρόβλημα στη Συρία, στο Ιράκ και γενικότερα στη Μέση Ανατολή, το οποίο έχει προκύψει λόγω εκταμένων πολέμων με τα ισχυρότερα κράτη του πλανήτη να έχουν συμβάλει για τις δικές τους σκοπιμότητες κατά πολύ. Σε αυτές λοιπόν τις συνθήκες φέρνουμε ένα νομοσχέδιο όχι με βάση το ιδεολογικό μας πρόταγμα, τη θέση μας δηλαδή ότι όσα παιδιά γεννιούνται στην Ελλάδα είτε από ημεδαπούς είτε από μετανάστες είναι Έλληνες πολίτες και πρέπει να γράφονται στα δημοτολόγια ως Έλληνες πολίτες. Και δεν είναι αυτό το νομοσχέδιο που θα εισαγάγαμε αν δεν είχε προηγηθεί η απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας. Ο προηγούμενος νόμος για την κτήση της ηθαγένειας, ο νόμος Ραγκούση, έθεσε ένα νέο πλαίσιο αξιοποιώντας έναν ουσιαστικό δεσμό καθορισμού της ηθαγένειας, αυτόν της γέννησης και του μεγαλώματος στη χώρα, το δεσμό του δίκαιου του εδάφους. Ήρθε όμως η απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας, η οποία έκρινε ότι δεν φτάνει το δίκαιο του εδάφους της γέννησης, με αποτέλεσμα να θέσει πρόσθετους όρους σχετικά με την ένταξη στο ελληνικό εκπαιδευτικό και σχολικό δίκτυο. Βεβαίως η απόφαση αυτή δεν λάμβανε επαρκώς υπόψη ότι το παιδί που γεννιέται από άτομα που είναι Έλληνες πολίτες, είτε επεγενναίες είτε πολιτογραφημένων, δεν έχει σε κάθε περίπτωση συνείδηση ένταξης στην ελληνική εθνική κοινότητα. Άρα η αντιδιαστολή αυτή υπέκρυπτε μια αντίληψη για την ένταξη προσανατολισμένη σε αιματοφυλετικά και γενετικά κριτήρια. Έθετε κριτήρια όπως η διαδικασία ένταξης στην ελληνική εθνική κοινότητα, κάτι που συνέδε με τη βούληση ένταξης στον πολιτισμό της εθνικής κοινότητας. Φυσικά και δεν είναι αδιάφορη η σύνδεση με την εθνική κοινότητα, αλλά ο λαός του ελληνικού κράτους μπορεί να περιλαμβάνει και άτομα τα οποία ανήκουν ταυτόχρονα και παράλληλα και σε άλλες εθνικές κοινότητες, που υπάρχει αυτό και έχει λειτουργήσει σε άλλα κράτη. Ως αποτέλεσμα λοιπόν της απόφασης του Συμβουλίου της Επικρατείας, το καθεστώς ένταξης στην ελληνική ηθαγένεια παιδιών από μετανάστες γονείς που γεννήθηκαν στην Ελλάδα παρέμεινε σκοτεινό και γκρίζο και μάλιστα για μεγάλη περίοδο αρρύθμιστο, με αποτέλεσμα να σταματήσουν ακόμη και οι διαδικασίες πολιτογράφησης ανήλικων παιδιών, οι οποίες είχαν ξεκινήσει και προχωρήσει πριν από την έκδοση της απόφασης και να καταργηθούν με αυτόν τον τρόπο κεκτημένα δικαιώματα. Προστίθεται λοιπόν με το παρόν νομοσχέδιο το κριτήριο της εγγραφής στο δημοτικό σχολείο, η έκφραση δηλαδή με σπουδαίο και διαυγή τρόπο της βούλησης συμμετοχής στην ελληνική εκπαίδευση. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να τονίσω σε σχέση με την επιτυχή σχολική φοιτηση ότι το ζήτημα της σχολικής αποτυχίας είναι εξαιρετικά σύνηθες σε ένα διαπολιτισμικό περιβάλλον δύσκολο και συχνά εχθρικό για παιδιά μεταναστών που ζουν στην Ελλάδα. Αν λάβουμε υπόψη τις μεγάλες δυσκολίες που προκύπτουν από τη διαπολιτισμικότητα και την αυξημένη προσπάθεια που απαιτείται αλλά συχνά δεν παρέχεται όπως θα έπρεπε με πρωτοβουλίες και μέσα της πολιτείας. Εδώ δημιουργείται όμως ένα άνισο καθεστώς, καθώς τα παιδιά των φτωχών Ελλήνων που δεν τα καταφέρνουν στο σχολείο χάνουν τα κοινωνικά και εργασιακά τους εφόδια, αλλά όχι τα πολιτικά τους δικαιώματα. Αντιθέτως, τα παιδιά των μεταναστών που δεν τα καταφέρνουν στο σχολείο χάνουν και την προϋπόθεση για την ένταξή τους στην ιδιότητα του Έλληνα πολίτη. Είναι λοιπόν διπλή η απώλεια και η στέρηση. Θα χρειαστεί επομένως στο μέλλον να μεταβάλουμε το κριτήριο της σχολικής επιτυχίας, περνώντας από την αναγκαστικά επιτυχή φοιτηση στην απλή φοιτηση για σειρά ετών.
Επίσης, όπως διατυπώθηκε και από τους φορείς, η ρύθμιση που αφορά τη συνεχή πενταετή διαμονή από έναν τουλάχιστον από τους μετανάστες γονείς, αν και είναι ευνοϊκότερη από τον νόμο Ραγκούση που αφορούσε και τους δύο γονείς, συνεχίζει να κινείται σε ένα πολύ αυστηρό πλαίσιο, αν συνυπολογίσουμε τις σημερινές συνθήκες, καθώς θα πρέπει αυτός ο γονέας να έχει κατά το μεταναστευτικό κώδικα άδεια επιμακρών διαμένοντος ή άδεια ορίστου χρόνου ή δεκαετούς διάρκειας ή καθεστώς πολιτικού πρόσφυγα ή άδεια δεύτερης γενιάς ή άλλο τίτλο διαμονής όπως ειδικά προσδιορίζεται. Εδώ όμως προκύπτει ένα πρόβλημα. Καταρχήν, η άδεια διαμονής αόριστης διάρκειας υπήρχε από το 2001, αλλά δεν είναι πολύ μεγάλος ο αριθμός αυτών που την έχουν λάβει, καθώς ετίθενται πολλές προϋποθέσεις. Η άδεια του επιμακρών διαμένοντος υπήρχε από το 2008, αλλά τροποποιήθηκε σημαντικά με αυστηρούς όρους κτήσης, όπως αποδεικτικό στοιχείο μεγάλο αριθμών ενσύμων και κοινωνικής ασφάλισης. Αρκετοί μετανάστες και μετανάστριες δεν έχουν εκ των πραγμάτων αυτές τις προϋποθέσεις. Επιπλέον, κατά την τελευταία πενταετία, όπως είναι γνωστό, δεν έχει υπάρξει διαδικασία θεσμικής νομιμοποίησης μεταναστών που διαμένουν στην Ελλάδα. Συνεπώς, είτε λόγω της μη ύπαρξης διαδικασίας νομιμοποίησης κατά την τελευταία πενταετία, είτε λόγω της δύσκολης κτήσης των παραπάνω τίτλων και προϋποθέσεων, θα έπρεπε να υπάρχει μια ευρύτερη και πιο εφικτή για πολλούς ενδιαφερόμενους και ενδιαφερόμενες προϋπόθεση. Να μην είναι τα έτη διαμονής συνεχή. Κλείνοντας, θέλω να πω ότι είναι εξαιρετικά θετικές οι νέες ρυθμίσεις στα πλαίσια του κώδικα μετανάστευσης. Με τις διατάξεις αυτές καλύπτονται νομικά κενά, έτσι ώστε να μειωθεί σημαντικά ο αριθμός μεταναστών χωρίς έγγραφα. Επίσης, ενσωματώνεται και πάλι στο μεταναστευτικό κώδικα η παραχώρηση αδειών για ανθρωπιστικούς λόγους, αλλά και διευκολύνεται περαιτέρω η οικογενειακή επανένωση μεταναστών και προσφύγων. Τέλος, το νομοσχέδιο αντιμετωπίζει τις ιδεολογίες που συγκροτούν το πλέγμα του ρατσισμού, της ξενοφοβίας και της αφόρητης διαβίωσης πολλών μεταναστών συνανθρώπων μας στην Ελλάδα. Η ακροδεξιά ρητορία σπέρνει το φόβο όταν πρόκειται για δικαιώματα που αφορούν στους μετανάστες και τις μετανάστριες. Καθώς μάλλον στη δική τους θεώρηση τα δικαιώματα συνιστούν καταστροφή και κινδύνους. Όμως τα δικαιώματα ποτέ δεν αφαιρούν, αλλά προσθέτουν στην κοινωνία, ιδίως όταν αφορούν ανίσχυρους ταξικά και κοινωνικά. Επίσης, είναι περίεργο που σε κανέναν από τους υπερασπιστές της ακροδεξιάς εναντίωσης δεν προκαλεί φόβο η αδικία, που έχει συντελεστεί τόσα χρόνια στερώντας δικαιώματα από παιδιά δεύτερης γενιάς μεταναστών. Για μας είναι ξεκάθαρο ότι ο νεοφιλελευθερισμός με τη ρητορία του και την πολιτική του οδήγησε μέρος της κοινωνίας στον εκφασισμό, σιωπηλά και υπόγεια. Γι' αυτό η μάχη να σταματήσουμε αυτόν τον εκφασισμό δεν πρέπει σε τίποτα να υπολείπεται της μάχης εναντίον των μνημονιακών πολιτικών και της λιτότητας. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε την κυρία Ψαρέα.